Και τώρα, κυρίες και κύριοι, η επόμενη είδηση δεν μας έρχεται από τη λίμνη Λόχνες στη Σκωτία, αλλά από τη λίμνη Δόξα στην ορεινή Κορινθία. Οι φωτογραφίες που βλέπετε τραβήχτηκαν από τους μαθητές της περιβαλλοντικής ομάδας του 2ου ΕΠΑΛ Χαλανδρίου. Συνδεόμαστε αμέσως με τη Μαρία, η οποία βρίσκεται εκεί για επιτόπια έρευνα. Μαρία, τι είναι αυτά που βλέπουμε στις φωτογραφίες? Υπάρχει τέρας στη λίμνη Δόξα? Καλησπέρα, Όλγα. Μεγάλη αναστάτωση επικρατεί στη λίμνη Δόξα μετά από δημοσίευση φωτογραφιών των μαθητών. Όλοι έχουν τρομοκρατηθεί. Παναγιά μου! Το παιδί μου! Σήκω, μωρέ! Τι κάθεσαι! Το παιδί μας! Θα το φάνε τα τέρατα! Σήκω, μωρέ! Τι κάθεσαι! Το παιδί μας! Θα το φάνε τα τέρατα! Παιδιά, ελάτε να δείτε τι βγήκε σε μια φωτογραφία. Έλα ρε, άραξε τώρα. Έλα ρε να δεις, είναι κάτι περίεργο σου λέω. Καλά έρχομαι, αλλά με την πλακιά θα σου πλακώσω. Παιδιά, ελάτε να δείτε κάτι παράξενο. Έλα ρε, άραξε τώρα, παράτα μας. Έλα που σου λέω είναι κάτι παράξενο σε μια φωτογραφία ρε. Όχι, καλά έρχομαι, αλλά με την πλακιά θα σου πλακώσω. Έλα.